organizations located throughout the United States with the mission to preserve and promote Hellenic Cypriot culture, heritage, principles, and ideals of the United States of America, to promote the Cyprus cause, and to help with all other issues of Cyprus. I want to begin today by acknowledging the distinguished guests that are here with us. First, His Excellency, Michalis Orgalas, the Minister of Defense for the Republic of Cyprus. Next, Lieutenant General Demokritos Zervakis, Chief of the Cyprus National Guard. Next, Ambassador Evangelos Sekelis, Permanent Representative of Greece to the United Nations. Ambassador Andreas Kajikisanthou, Permanent Representative of Cyprus to the United Nations. Michalis Virilas, Consul General of Cyprus in New York. Dimitris Papageorgiou, Consul of Greece in New York. Brigadier General Charis Georgiou. Lieutenant Colonel George Ioannou, Military Attaché, Cyprus Embassy, Washington, D.C. Major Andreas Giannadis. Lieutenant Colonel Vasilis Christoforou. New York State Assemblyman Michael Panoussis. Philip Christopher, President of the International Coordinating Committee, Justice for Cyprus, and the President of the Federation of Cypriot American Organizations, Kyriakos Papastylianou. At this time, we are going to continue with a special documentary produced by the Federation to commemorate the 49th anniversary of the illegal invasion of Cyprus. Η ζωή μου όλη των 20 χρόνων και η δημογραφική δεν έπαιρνε στο στόμα των μάτων μου. Είναι η νύχτα που έζησα εγώ για Θεό. Και το βράδυ είχα δεχτεί στον Απόστολο να με εκδηλώσει και να του πάρω τα άλλη εβδομάδα. 30 χρόνια μετά πήγα σε 2 φορές, αλλά και στην πορεία μου μετά, ο Απόστολος δεν έδινε πάντα άγωγο. Μέχρι να μπούμε εμείς στην Αμόχωστο, 2 ρουκέτες έκοψαν τον δρόμο πίσω μας. Δεν ξέρω πώς είναι η κόλαση, εγώ τουλάχιστον δεν πέρασα. Τον άντρα μου αγάπουν το, αγάπαμε, ελάτρευε, ήταν η ζωή πριν πεθάνω να μάθω τι έγινε ο άντρας μου. Η Αγαθό ήταν ένας μικρός παράδεισος. Είχα ραπουδαστεί ένα συγχωριανό μου, το Σωτήρι, και είμαστε έτοιμοι για το γάμο 25 Αυγούστου του 1974. Δυστυχώς, στις 20 Ιουλίου γίνεται η πρώτη εισβολή. Ώρα μου αναστηγώνει μου μαζί με άλλα παλικάρια του χωριού, γέμισαν 2 λεωφορεία και τράβηξαν για το άγνωστο τους. Σκληρή με ώρα και μέρα, την θυμάμαι ακόμα, την ώρα που αποχαιρετούμαστε με τον αγώνα στην πόλη, να πάει στον πόλεμο.
Το μωρό μου το γέννησα, ήταν 3 μηνών αβάφτιστο την ημέρα της εισβολής. Ο άντρας μου θέλει να πάμε στο περβόλι να ποτίσουμε. Αφήκαμε το μωρό της μάμας μου. Όταν κατεβήκαμε μέσα στο περβόλι, φωνάζει ο θείος. Μαρούλα, Σαββάκη, ελάτε και ξεκίνησε την εισβολή με τους Τούρκους. Το 1974 ήμουν στρατιώτης στο 122 στη Λεγατάμια. 3 μέρες πριν το πραξικόπημα απολύθηκα. Ψήφιροι κυκλοφορούσα για πόλεμο, όμως καμία ενέργεια. Η δημιουργία δική μου έφυγαν από το στρατόπεδο την Κυριακή, φορτούσαμε τους όλους και πήγαμε στην Περίνια, ο εκεί διοικητής της Ανατέρας μας έστειλε προσωπικό Γεώργιο της Περίνιας, καμία οργάνωση, καμία ενημέρωση. Στην πορεία βλέπαμε τα πλοία τα τουρκικά να μην έρχονται, χωρίς κανένας να τραγουδηπολεί τα μάτια, δεν υπήρχαν πολυβόλο μέσα. Άνοιξε το σιφτάρι της τουαλέτας και γυρεύτηκε και του είπε τι γυρεύτηκες Σαββάκη μου λαλό του. Δηλαδή με τον μπλοκ αλληλογραφία, τότε δεν μου να το κάνω, δηλαδή να σου γράφω. Έχει 49 χρόνια περιμένω και το πράγμα. Έφυγε από την πρώτη ημέρα. Δεν έχω νέα του τίποτε. Έχει 49 χρόνια. Ξεκίνησε τη ζωή μου με ένα μωρό 3 μήνων και με μια λίρα στο χέρι. Εγώ με το μαγάζι μόνο στήσαμε τα σπίτι. Ξαναξεκινάει η δεύτερη εισβολή γιατί κατέρευσαν τις συνομιλίες στην Ελβετία. Έτρεξα λοιπόν στο σπίτι του γονιού μου να ρωτήσω τι κάνουμε, διότι ξεκίνησαν τα αεροπλάνα με τον από πάνω μας πάλι και επετούσαν τόσο χαμηλά που πραγματικά δεν άντεχες να τα βλέπεις. Ήταν σαν θεριά από πάνω μας. Και τόσο χαμηλά για να ρίχνουν τους αλεξιπτωριστές σε ασφάλεια. Νομίζεις ότι αν έπαιρνες ένα σκουπό ξύλο θα τα έριχνες. Και άρχισαν και τα πλοία να έρχονται πιο κοντά μας. Μαύρες η θάλασσα λουλάκιασε. Κρυφτήκαμε λοιπόν ένα τρακτέρ είχαμε, πήγαμε σε ένα χωράφι που είχε φουντωτά δέντρα χάρτες. Ανέβαινα μια αδερφέ μου πάνω στα δέντρα και φώναζα. Έρχονται προς τα έξω τα πλοία, τι κάνουνε. Ξαφνικά είδαν και το χωριό να φεύγει, κατέβηκαν κάτω στον αμαξιδόκρονο και είπαν φύγετε, σπάσουν, έσπασαν οι γραμμές. Ένα χάος, ένα λεωφορεία, τρακτέρ, ιδιωτικά αυτοκίνητα, φορτηγά, τα πάντα φορτωμένα κόσμο. Τίποτε δεν πήραμε από το σπίτι μας. Γιατί πιστεύαμε θα γυρίσουμε σε 2-3 μέρες. Κάτι θα γίνει, κάποιος θα τους διώξει, κάποιος θα τους σταματήσει. Δυστυχώς, 49 χρόνια τόσα και πάμε, κανένας δεν τους έδιωξε, εδραιώνονται υπό τα όματα τάχα της δικαιοσύνης των ισχυρών. Είπε και αυτά από το μάτι που ήρθε και δεν φοβάμαι την κακία των κακών, αλλά την αδιαφορία των καλών. Αυτό συνέβη και για εμάς. Εμείς μέσα από τα περβόγια προχωρήσαμε στην Περίνια, σφαίρες από παντού, φτάσαμε στο γάσι Πράξανδρος, πάλι μαζί με τον φιλοδοχό τον Γυρόπουλο, βρεθήκαμε σε ένα σπίτι το οποίο ήταν υποανέγερση. Μας πήρα χαβάρι οι Τούρκοι, έσπανε βλήμα πίσω μας. Εγώ τραυματίστηκα στο αριστερό χέρι και στο πόδι και στο δεξί μου αυτή έχανα αισθήσεις, έχανα αίμα, χαράματα είδα ότι ήμουν μόνος μου και μόνο νεκρή υποτιμή. Νομίζω ότι ίσως ότι ήμουν καθαμένος από ξενοδοχείο πέρασε πάνω από μένα, αλλά και πώς να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Κατέβηκα κάτω, δεν παντούσα, το πόδι μου είχε μια τράπα τετραχεδέμα. Μπήκα σε ένα σπίτι δίπλα, είχε ένα αμερικανική σημεία έξω, μέσα στο μπάνιο, έβαλα τα ρούχα μου τεματωμένα, έκανα μπάνιο. Μπήκα μια νυφή, έρθει και τραύματα, έβαλα πάνω στις πληγές μου. Άκουσα πληροφορισμούς, υπάρχουν προς το πεντά στο σπίτι και πάτησα πάνω στο πλυντήριο και πήγα στο σέντρι. Το σέντρι ήταν ανοιχτό πάνω με κεραμίδια και ξύλα στιασιές. Μπήκαν μέσα οι Τούρκοι, αγραφουνές, κάτω κλπ. Μετά από εκεί γίνονταν έφυγαν, δεν γίνει κανένας ποτέ. Τα αισθήματα μου δεν ήξερα αν θα υπήρχε την επόμενη μέρα. Σκεφτόμουν την οικογένεια μου.
υπήρχε φόβος, σίγουρα. Δεν έγινε τόπος που δεν γυρίσαμε, δεν έγινε τόπος που δεν πήγαμε. Τίποτα όμως. Πήγαινα στις εκδηλώσεις. Έβασαν το μωρό μου μπροστά μου. Έβασαν τη φωτογραφία μας στην φυλή. Ήρθε ένας δημοσιογράφος και λέει του να σας κάνω μια φωτογραφία. Ρεβέντη, ήταν 2,5 χρονών το μωρό μου τότε. Λέει του να μην πάρει τα δύο παπάς μου που μεγάλωσε για να αυτή. Πολλά συγκλονιστικό για μου. Ακούεις το μόνο σου. Ας πούμε το και μεγάλωσε και θέλει να δει τον παπά. Όποιος έρχεται στο σπίτι μου, εφώναζε του παπά, παπά. Έπιανα και ποτά του γάμου. Και με τις φωτογραφίες του γάμου έλαβε του τούτος παπάς του τη μάπα. Και να ξεχωρίσει το μωρό μου ποιος ήταν ο πατέρας του. Μέχρι να μπούμε εμείς στην Αμόχωστο, δύο ρουκέτες έκοψαν τον δρόμο πίσω μας. Και εμείς από εκείνο το τράγκλαμα πέσαμε στο χαντάκι. Γύρισα πίσω τη ματιά μου να δω, είδα ένα αυτοκίνητο, το θυμάμαι κόκκινο. Δύο άνθρωποι έβγαιναν και έπαιρνε φωτιά τα μούχα τους και άρχισαν να κυλούνται προς τα κάτω, χάμω, για να σβήσουν. Φύγαμε στο παραλίμνη, μπήκαμε στο σχολείο, τα πλοία ήρθαν έξω από το παραλίμνη. Μας έβριζαν όλα νύχτα στα ελληνικά, θα φυγούμε έξω, θα πάρουμε τις κόρες σας. Ήταν ένας χαμός. Αποφάσισα να προσπαθήσω να περάσω στην πλευρά από κάτω, αλλά μου είχαν δει οι Τουρκοί και με περίμεναν στον δρόμο Κερίνιες Πέλαβε. Έγινε συνέλαβα, με χτύπησαν με τα κοντάκια, με κλωτσιές κλπ. Κάποιος με χτύπησε στο λαιμό πίσω, έκανα την τάρτη στο δεκάτη του ναύλου μου. Από εκεί με πήραν στην Αΐρτα, στον αστυνομικό σταθμό στην Αΐρτα. Εντάξει, την επομένη ήρθε ο Τζαφέρ, από το ραδιόφωνο Παϊράκ και μας πήρε συνέντευξη. Μιλήσαμε όλοι, είπαμε τα ονόματα μας, τα αδέρφια μας. Τότε έμαθαν και δικοί μου ότι είχα χρηματοδοτιστεί, γιατί με ψάχναν να είχα μάθει ότι είχα τραυματιστεί. Οι Τουρκοκύπροι εκεί το βράδυ εκείνο μου έδιναν θάρρος ότι ο κλειδίς είναι ο Μιλάνος Παιχτάς και θα μας κάνουν ανταλλαγή. Τελικά μας έβαλαν στα φορτηγά και μας πήραν στην Κερίνια. Μας έβαζαν στο βιβλίο στο πάρι, μας τυπούσαν, ρολόγια ό,τι είχαμε πάνω μας, λεφτά ό,τι είχαμε. Τελικά χωρίς νερό, χωρίς τίποτα, μας πήραν με Σίνα και μετά μας πήραν στα Άδωνα, στις στρατιωτικές φυλακές. Μας έβαλαν να βγάλουν τα κούτσα μας και ένας Τούρκος μας κάταγε με χέρι πίσω. Στη διαδρομή δύο Τούρκοι στρατιώτες δεξιά-αριστερά, με τα κοντάκια, με τα όπλα, μας στίβαγαν με τα χέρια, με κλωτσιές. Μέχρι να μπει στο θάλαμο, είχαμε φάει πάρα πολύ ξυλό. Αυτός που με κράταγε με λυπήθηκε. Πριν να μπω στο θάλαμο, ένα Τούρκος εκεί είχε ετοιμαστεί να με χτυπήσει με τόπο και το κράτησε να μην με χτυπήσει. Οι πρώτες μέρες ήταν δύσκολες στην Εχμαλωσία, οι Τούρκοι ήταν επιθετικοί μαζί μας κλπ. Αλλά μετά τα πράγματα ήταν καλύτερα. Έγραψα κατά μέρα περιληπτικά κάποια πράγματα. Έχω ονόματα παιδιών που μου έριξαν εκεί και το κάνω στο μέχρι σήμερα. Ήταν πάρα πολλές οι ώρες, έκαναμε κάποια πράγματα με τα σπίρτα, φτιάχναμε χαρτιά, παίζαμε με πιλότες. Ήταν ίσο πρόβλημα. Με το σαπούνι ζάρι, με τις ελιές, κάναμε αυτά τα κοντολόγια, στήσαμε τις ελιές σε χάμο και τις περάσαμε με ένα σαγωτιστή. Μετά με τις χάντρες, μέσα από τα στρώματα πήγαμε με κάποιες χάντρες, τις περάσαμε από εδώ. Είχαμε πολλές ώρες και ασχολόμασταν. Στα άλλα εμείς κάναμε 2 εβδομάδες και μάλλον δεύτερα μετά με τρένο από τα άλλα στην Αμάσια. Έμεινα
μάλλον 3 μήνες περίπου. Έκανα 2 φορές μπάνιο και η πρώτη φορά έκανα πάω στο μπάνιο φάμε πάρα πολύ ξύλο. Σεπτέμβριο γύρω στις 23-24 με τρένο μας μετέφεραν από Μάχια στην Μερσίνα και μετά με πήγαν Κύπρο. Είχαμε πάρει μηνύματα από τον Ερυθρό Σταυρό, από τους δικούς μας. Είχα πάρει μήνυμα και από την οικογένεια του Χάμπου Χαραλάμπους. Το μήνυμα θα λέγει «Είμαι θα καλά, περιμένουμε μια σου για τον Χάμπου Χαραλάμπου του Προκόπη, εξαγλαγιάς, τι γνωρίζεις παρακαλώ, γράψε μου». Δεν γνώριζα δηλαδή, ο Χάμπος ήταν λοχείας. Μέχρι σήμερα όμως. Αυτή την τραγωδία, παιδιά, εύχομαι να μην την ζήσει ούτε ο χειρότερος εχθρός μου, διότι άλλο να το ζήσει και άλλο να το ακούσει. Ζούσαμε μια ελπίδα να μάθω κάτι, να τον έβρω και μέχρι αυτή τη στιγμή θα του λέω τον άντρα μου τον περιμένω να χτυπήσω ζωντανός. Δεν θέλω κόκκαλα, δεν θέλω κόκκαλα εγώ. Θέλω τον άντρα μου να χτυπήσω, να με δει να τον πω. Αν μπορέσω να φωνάξω το όνομα του και μετά να φύγω θα το φωνάξω. Και όχι 49 χρόνια δεν θα τα έχασα τον εχθές, όχι. Πριν 49 χρόνια. Έχω φωτογραφίες που τον δείχνουν εξ πάνω. Τι τους έπα μαζί. Πού τους επήρασε. Με τη φωτογραφία πάμε με την κάπα εδώ. Είδες τώρα. Δείχνει τον εκμάλωτο στην Τουρκία, στην Αμάσια της Τουρκία που λέει. Διότι νερό να πια από κάτι εξαμενή που είχα δείξει του ελληνικού κριτήριο δηλαδή. Διότι πού του εκμάλωτου υποτίθεται. Στις 5 μήνες ο Ερυθρός Σταυρός έβγαλε ανακοίνωση ότι έρχονται και κάποιοι εγκλωβισμένοι, απελευθερώνονται. Κάθε απόγευμα ανεβαίνουμε σε έναν τόφο που είναι σήμερα το φιλοξένιο το ξενοδοχείο και κοιτάζαμε αν είναι οι δικοί μας μέσα. Δεν ήταν και το άλλο πράγμα, και το παράλληλο. Εκεί έζησαν την τραγωδία στο μεγαλείο της. Μανάδες να λιποθυμούν, να χτυπιούνται, δεν ήρθαν οι γιούδες τους. Που ήταν αγόμενοι, ήταν ανίποτες τραγωδίες αυτές. Και τα λεγείς εκεί μας έγινε τον Οκτώβριο, εμένα έλαξαν ήταν τελαγή στις 27 του Οκτωβρίου και εκείνη η μέρα θα μου μείνει εξεχάστη. Ο κόσμος έψαμε για τα παιδιά του, για τους στρατιώτες, για ανεξάρτητα αντικείμενους, αν μας αγνάγεται μέχρι να βρεθούμε με τους δικούς μας. Είναι πιο συνήθινη στιγμή. Ελπίζω κάπου εμείς ζήσαμε τα εγγόνια να μην τα ζήσουν. Δυστυχώς υπήρχε πρόταση για μάθηνα, ολοφάνω τα πολυβολία ήταν άδεια, δεν υπήρχαν πολυβόλα. Οι Τούρκοι περίπατο έκαναν. Αν υπήρχε ανίσταση, δεν θα φύγαν ποτέ. Δυστυχώς υπήρξε πρόταση. Για πολλά χρόνια ξυπνούσα και διαρωτούμουν που ήμουν.
Thank you, everyone. I also wanted to recognize with us today, we also have Lieutenant Colonel Dimitrios Dimitriou. This time we're going to continue with our program, and I want to call the President of the Federation of Cypriot American Organizations, Mr. Kyriakos Papastylianou, to the podium for his remarks. Thank you, Andrea. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε και να ήταν πολύ ενημερωτικό για αυτούς που δεν ζήσατε τα γεγονότα στην Κύπρο. Να πάρετε μια εικόνα τι συνέβη και το 1974. Αντρέα, έχεις αναφέρει όλους τους επισήμους που είναι εδώ σήμερα, επομένως για τους ευνόητους λόγους θα αρκεστώ στο επίσημη προσκεκλημένη, κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Πρωτίστως θα ήθελα να ευχαριστήσω την ενορία του χώρου Washington, τον Φάτερ Ιωάννη, που είναι εδώ μαζί μας. Ο Φάτερ είναι, σας ευχαριστώ, είναι εδώ η σύζυγος, η πρεσβυτέρα η Ελένη, η οποία θα ήθελα να πω ότι είναι από την Κύπρο. Και το αναφέρω γιατί ήταν επίσης στην νεολαία της Ομοσπονδίας, την ΕΠΟΜΑ. Ήταν ταμείας τότε, και βλέπω ότι είναι εδώ μαζί στην ορία αυτή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την φιλότροπο της ενορίας εδώ, την πρόεδρο της κοινότητας, για την εδώ φιλοξενία σας, την Τασούλα που έχει αναλάβει την οργάνωση αυτή σήμερα την εκδήλωση, αλλά και όσους σας έχουν βοηθήσει να γίνει σήμερα η εκδήλωση. Κύριε Υπουργέ, κύριε Αρχηγέ Στρατού, σας καλωσορίζουμε εδώ στη Νέα Υόρκη, μαζί με τη συνοδεία σας, εδώ στην Εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, στο Γκάιλ. Είναι μια από τις πιο δραστήριες ενορίες, όπου οι Έλληνες και οι Ελληνοκύπροι εδώ μαζί δουλεύουν, εργάζονται, προσπαθούν να διατηρήσουν τη γλώσσα μας, τα ήθη, τα έθιμά μας, τον πολιτισμό μας και την θρησκεία μας. Φίλοι και φίλες, 49 χρόνια μετά, ο Ιούλιος, μήνας πένθους, η μεγαλύτερη τραγωδία του νεότερου ελληνισμού, η μεγαλύτερη προδοσία του ελληνοκυπριακού λαού, με αποτέλεσμα την τουρκική εισβολή και κατοχή του 37% της Κύπρου. Είμαστε σήμερα εδώ για να μνημονεύσουμε τους πεσόντες του προδοτικού πραξικοπήματος και της τουρκικής εισβολής. Σήμερα, επίσης, τιμούμε όλους αυτούς που σήκωσαν τα όπλα για να υπερασπιστούν την δημοκρατία και σημαντικότερο ιδανικό τους την αρετή, Ελληνοκύπριους και Έλληνες. Σκοπός φυσικά της σημερινής εκδήλωσης η διαφύλαξη της ιστορικής μας μνήμης, αλλά και την ίδια ώρα η μέρα με της συλλογής και αυτοκριτικής για τον καθένα από εμάς. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Κύπρος ήταν ένα θύμα των μεγάλων πατριωτικών λόγων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τα όσα δεινά προκάλεσε η διχόνοια. Τα εθνικά μας προβλήματα δεν λύνονται με διαπληκτισμούς και αντιδικίες. Τα εθνικά μας προβλήματα λύνονται μόνο με διάλογο και ομοφωνία. Βλέποντας το βίντεο προηγουμένως με τις μαρτυρίες κάποιων από τις χιλιάδες ανθρώπων που έχουν ζήσει τα γεγονότα του 1974, έχουμε όλοι μας ιστορική υποχρέωση σε αυτούς που έχασαν τη ζωή τους, τους αγνοούμενους, τους πρόσφυγες, σε όλους αυτούς που πολέμησαν, αλλά και τις μεταγενέστερες γενιές να συνεχίσουμε τον αγώνα για μια ελεύθερη Κύπρο. Κυρίες και κύριοι, επίσης προσκεκλημένοι, κύριε Υπουργέ, θέλω να γνωρίζετε ότι εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όπως λέει και ο αγαπητός κύριος Κρίστοφερ, δεν υπάρχουν κόμματα. Κόμμα μας είναι η Κύπρος, κόμμα μας είναι ο ελληνισμός και τα εθνικά μας θέματα. Γι' αυτό δουλεύουμε καθημερινώς και θέλω να το μεταφέρετε πίσω στην πατρίδα, και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Όλοι μας δουλεύουμε για ένα σκοπό. Θα ήθελα να πριν τελειώσω, με μία ανάρτηση που έχω διαβάσει στα social media. Μία ανάρτηση που έχει κάνει η οικογένεια του Γεώργιου Κατσάνη, διοικητής της Θεραπείας Μήνας Καταδρομών του 1974, που έπεσε γεωργικά μαρκόμενος υπερασπίζοντας τον ελληνισμό. Και λέει το εξής:
δεν είναι ο άνεμος που κρατάει ψηλά τις σημαίες, αλλά η τελευταία ανάσα των ηρώων. Αιωνία του συντήμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα. Thank you. Thank you, Kiriako. At this time, we will continue with the remarks of Mr. Philip Christopher, President of the International Coordinating Committee, Justice for Cyprus. Thank you, Andrea. Your Excellency, Minister of Defense, distinguished guests, ambassadors, consul generals of Greece and Cyprus, all of you who, at this rainy day, took the time to join us here today, to remember and to pay tribute to those 5,000 people that lost their lives in 1974, to the 1,600 people missing of Greek Cypriots, to those that for the past 49 years have been waiting to go back home, because that's very, very important. I lost my parents, and they died with a broken heart, waiting to go back to get in. So we as American citizens, my friends, we have an obligation to make sure that the principles and ideals that we believe in our country, that those principles come true for Cyprus. You know, I watch in the news and the media, on the pretext of protecting a minority, on the pretext of a geopolitical, geographic, military interest, Russia invaded Ukraine. Those phrases remind me of the pretext that Turkey used in 1974. But the double standard and the reaction of the world and the reaction of our country. In the United States of America in 1974, we as American citizens watched on our TVs as Turkey invaded the island, creating 200,000 people refugees. You all know the reaction of the whole world and Western Europe, NATO, in regards to the invasion of Ukraine. And this is what I am reminding every day our members of Congress, our senators, and the Biden administration. There is no question, as the Secretary of Defense said, that the relationship between the United States of America and Cyprus is the best ever at this point. But the Republic of Cyprus remains divided. 36% of the island is still under occupation. 200,000 people are still waiting to go back home. So as we pay tribute to those people that lost their lives in 1974, we as American citizens are reminded that we have to continue this fight. This is what it's all about. After 49 years, there's many that got tired, many are frustrated, many are disappointed, and they're waiting. But we as American citizens have this obligation, particularly because we come from the birthplace of democracy, Greece, and we live in the greatest country of the world. We have an obligation to make sure that we continue this fight. So with those few words, I just want to thank you all for attending. And let me say what I always say, the work goes on, the hope endures, and the dream of returning to Guerrilla will never die. Thank you all very much. Thank you, Philip. I would now like to call up to the podium New York State Assemblyman Michael Tannousis for his remarks. Thank you very much. As many people in this room know, my parents are from Cyprus, both refugees. My mother's from Guerrilla, my father's from the invaded part of Plούσια. So this obviously is an issue that brings near and dear to my heart. I was fortunate a few months ago, back in April, I visited Cyprus. We met with the president of Cyprus, we met with various government officials, trying to strategize and to see how we can benefit Cyprus, what Cyprus needs to go forward. And the overarching theme is obviously the Cyprus invasion and the injustice that has occurred the past few years.
But you know, one constant thing that I heard from the Cyprus government officials was how strong the Cypriot and Greek lobby is here in the United States. And it's not by accident. Has not always been that way. I know Philip just mentioned that right now, Cyprus and the United States has the best relationship it's ever been. Yes, Philip, because of you. Philip Christopher, Kyriakos Papastilianou, Andy Komodromos, Despina Axoudakis, and many others that have worked hard to make that a reality. Politics in Cyprus does not work the same way as politics in the United States. We need support to take forth to the elected officials. And the one good benefit we have is that the newly elected president of Cyprus studied here in the United States. So he has an idea of how politics works here. We are here, to my friends that are visiting from Cyprus, we are here to work with you. We need the support, and we need to keep pushing if we are finally going to get justice for what occurred in Cyprus in 1974. Thank you very much. I would like to now call up the Consul General of Cyprus in New York, Mr. Michalis Styrilas, to the podium for his remarks. Thank you. You'll permit me to speak in English because I want to make sure that the younger people here understand what I have to say. First of all, Kalispera. Καλώς ήρθατε από την Κύπρο. Good to see everyone. These are very dark days for us, Cypriots and Greeks. And you saw from the video that every single person, in one way or another, has been violently touched by what happened in Cyprus in 1974. Doesn't matter if you were born 10 years later. Your parents carried it with them. Your grandparents carried it with them. Your grandmothers were dressed in black forever. The color black was very dominant when I was growing up in Cyprus. I think there's plenty of you here who know that for a fact. There is, among us, there are some veterans of 1974, people who gave everything, lost their brothers in arms, and only today, 40, 45 years later, they're in a position to confront those experiences, write about them, talk about them, evaluate them. And I think that's something that these days carry for us all. It's very important to delve into our own personal, individual introspection, try to figure out how that tragedy fits into our identities, into our futures, into the way we see ourselves as part of our community. In other words, I'm telling you that it's very important to know your history. You hear a lot of words that talk about treason, talk about backstabbing, talk about different interests. It's very important to understand those. It's very important to understand their place in our broader Greek history, the pathos that many people were occupied with and which blinded them to certain realities, to the true dangers, to the real enemies. This brings me to my last point. For Cypriots, and here we have a number of officers of the National Guard, men that I know personally, but also I know their backgrounds and I know their dedication. The Republic of Cyprus is the first and the last line of defense for the Greeks of Cyprus. We need to bolster it, we need to strengthen it, we need to preserve it at all costs. Without the Republic of Cyprus, we will not be in Cyprus much longer. We see this every single day with the kind of challenges that we experience. Again, I'm pointing to our military officers here. They know very well what I'm talking about. Our ambassadors here know exactly what I'm talking about. We have to fight for inches of land that Ankara is trying to alter in order to gain 1 more meter, 10 more feet,
establish another flag, another outpost. We're under pressure. I think the leadership here knows it. The leadership here is dedicated. You're dedicated to supporting us. And as we approach the 50-year mark, we really need to step up our efforts in trying to finally get some sort of clarity and resolution in Cyprus, liberating Cyprus. That message, thank you very much. Thank you, Consul General. We will now continue with the remarks of Mr. Dimitrios Papageorgiou, Consul of Greece. Ξέρετε, κύριε Υπουργέ, κύριε Υπουργέ, εκπρόσωποι της Ελλάδος και της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Έθνη, ξέρετε, Γενικό Προξενείο της Κύπρου, φίλε Μιχάλη, Πρόεδρε της Κυπριακής Ομοσπονδίας, αγαπητέ Κυπριακού, Πρόεδρε του ΠΣΕΚΑ, φίλε Κρίστοφερ, αγαπητοί φίλοι. Σήμερα είναι μια ημέρα που ο πόνος για όλους τους Έλληνες είναι αφόρητος και είναι αβάσταχτος. Ο πόνος σας είναι και δικός μας, τα δάκρυα είναι και δικά μας, η οδύνη και η απώλεια μας αγγίζουν το ίδιο. Δεν θυμάμαι κάθε φορά όταν θυμούμαστε αυτή τη μέρα, θυμάμαι πως το συζήταγα με τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν μαθητής όταν έγινε η Τουρκική Εισβολή στην Κύπρο, και ένας αδέρφος που ήταν στην Ελβίκ, και ακριβώς όλοι προσπαθούσαν να μάθουν τι έγινε. Και είχε απογίνει αυτός ο άνθρωπος, εν τέλει ήταν ζωντανός, αλλά μέχρι να τον βρουν, σε το σοκ που περάσει. Και από τότε κάθε μέρα καθόταν σκεπτηλός και θυμόταν όλη αυτή τη διαδικασία. Να τον βρουν και άλλες εποχές τότε. Αν πρέπει να κρατήσουμε ένα πράγμα από αυτό το βίντεο, είναι η στίχη του Ρίτσου, του Γιάννη Ρίτσου, σε ένα φοβερό ποίημα που έχει γράψει με τίτλο «Ύμνος και θρήνος για την Κύπρο». Νησί πικρό, νησί γλυκό, νησί τυραννισμένο, κάνω τον πόνο σου να πω και προσκυνώ και εμένα. Αυτή είναι η ουσία. Ότι Κύπρος και ο ελληνισμός όλος την υποφέρει. Βαλάμε μια ανοιχτή πληγή πάνω μας, για την οποία το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε. Όπως έχει αγωνιστεί ο φίλος ο Φίλιπ Κρίστοφερ, όπως έχει αγωνιστεί όλη η Κυπριακή Ομογένεια στην Αμερική, για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση για τον Κυπριακό, στις μέρες της ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας, το Διεθνές Δίκαιο. Το χρωστάμε αυτό στους αγνοούμενους, στους εγκλωβισμένους, στους πρόσφυγες, σε όλους όσους χάσαν τη ζωή τους σε μία μέρα και αναγκάστηκαν να την ξαναχτίσουν από το μηδέν. Και σε αυτό φυσικά έχει παίξει σημαντικό ρόλο η Κυπριακή Ομογένεια, το αγαπημένο κομμάτι του ελληνισμού στην Αμερική, οι οποίοι αγωνίζονται κάθε μέρα. Και αγωνίζονται για να προωθούν ακριβώς τα δίκαια του ελληνισμού. Χάρηκα φέτος πάρα πολύ που την ελληνική παρέλαση τη διοργάνωσε ένα αξιοδέκτο του Κυπριακού ελληνισμού, ο Φίλιπ Κρίστοφερ, και χαίρομαι κάθε φορά που βλέπω το πόσο ο Κυπριακός ελληνισμός μας κάνει περήφανο. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι η διχόνοια μας πάει πίσω, η διχόνοια μας καταστρέφει και μόνο όταν είμαστε ενωμένοι μπορούμε να πετύχουμε αυτά που θέλουμε. Ας είναι αυτή η τελευταία φορά που ο ελληνισμός διχάστηκε και ας κοιτάξουμε να πάμε όλοι μαζί μπροστά για το καλό του έθνους μας. Να είστε καλά και αιωνία η μνήμη των περισσότερων. Ευχαριστώ πολύ. Thank you, Consul. Σας ευχαριστούμε. We will now close with the remarks of Lieutenant General Demokitos Zervakis, Chief of the Cyprus National Guard. Είμαι εδώ απέναντί σας με αισθήματα βαθιάς συγκίνησης, ξεχωριστής τιμής και ευθύνης. I'm here among you, honored and privileged, but also feel the responsibility of the time, moment and my position. Επιτρέψτε μου να εκφράσω τον αμέσως σεβασμό μου προς την ομογένεια που ανιδιοτελώς και πράκτος με κάθε τρόπο στηρίζει την Κύπρο μας και τον αγώνα που διεξάγουμε για την επίλυση του εθνικού μας ζητήματος. Κύριε Υπουργέ, κύριε μόνιμε αντιπρόσωποι της Ελλάδος και της Κύπρου, της Κυπριακής Δημοκρατίας στα Νέα Υόρκη. Κύριε Πρόξενο, κύριε Πρόεδρε της ΠΣΕΚΑ, κύριε
φίλοι, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Κυπριακών Οργανώσεων Αμερικής, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την οργάνωση και την πρόσκληση. Ήταν μια αυγή αλόκοτη και παράξενη. Ήταν ένα πρωινό που έφυγε το φως και τον ήλιο. Λες και δεν ήταν Ιούλης, αλλά Γενάρης, με τις παραξενιές και το κρύο. Η φύση δεν γαλήνευε, αλλά αγρίευε τον νου. Ο φως πρωτόκλητος καταχύλιευε την ψυχή και όλο το σύμπαν. Οι καιροί Αθήνους, τα κόμματα της μικρής Κύπρου πατήθηκαν από τον Αθήνα. 49 χρόνια φέτος από την εθνική τραγωδία και από φράδες επέτειου του 1974 επαναφέρουν στο προσκήνιο τις θύμησες αλλά και τον πόνο από τις εμάσουσες πληγές της πολύπατης πατριότητας. Η ατομική και συλλογική μνήμη στρέφεται σήμερα με πόνο αλλά και περίσκεψη στις μαύρες εκείνες ημέρες που τόσο αδυσόπαιτα σημάδεψαν τη μοίρα του ελληνισιού και έφεραν τον πόνο και την καταστροφή, τον ξεριζωμό και τη διαίρεση της πατρίδας μας. Η σκέψη μας πάει στα κατεχόμενα χωριά και τις πόλεις μας, στους καταπατημένους βωμούς και τις αιτίες μας, στα μαγευτικά τρογιάλια της Κερίνιας και της Αμοχώς, στα κάστρα του Βερδάκου, στη Σαλαμίνα και τους Όλους, στα μοναστήρια των Μητώων, του Ανδρέα και Καρνάδου, στη Μεσαωρία και παντού, όπου καταπατεί η γη μας ο βάρβαρος Αθήνας. Και τόσο είδαμε στο ντοκιμαντέρ μόνο του δίκτυου. Η τροπαστική ουλή της γραμμής καταπαύσεως του πυρός και η φωταγωγημένη στημένη στο πενταδάκτυλο, σύμβολοι του παράνομου καθεστώτος, είναι μια διαρκή υπόμνηση του χρέους μας απέναντι σε όλους αυτούς που επιτέλεσαν στο ακέραιο χρέος απέναντι στην πατρίδα και παρέμειναν πιστοί στα ιδανικά και τις αξίες της φυλής μας, ποτίζοντας το αίμα τους στα κόμματα της μαρτυρικής μας πατρίδος. Και η υπόσχεση που δίνουμε είναι ότι μια μέρα εκείνη η σημαία θα σβήσει. Υπερτουνόμαστε σε όλα αυτά τα παλικάρια που όρθισαν το ανάστημά τους απέναντι στον εχθρό, με απαράμιλο στέλος και αίσθημα αυτοθυσίας. Υποκρινόμαστε ιδιαίτερα στη μνήμη των νεκρών και των αγνοωμένων μας, σε αυτούς που κατά τον ποιητή περισσότερο η μνήμη τους πρέπει, γιατί γνώριζαν ότι ο Εφιάλτης ήδη είχε φανεί και οι μύθοι επιτέλους θα διαβούν. Κυρίες και κύριοι, επιμετρώντας το μέγεθος της προσφοράς και της θείας των ηρώων της Τουρκικής Εισβολής, αλλά και όλων όσων για αιώνες έχουν ποτίσει με αίμα και υδρότα προς τη μαρτυρική γη της Κύπρου μας, καλούμαστε σήμερα να αναλογιστούμε το δικό μας ιστορικό χρέος έναντι της πατρίδας και με πατριωτικό ρεαλισμό και ορθοφροσύνη, όπως μας δάσκει ο Τουρκιδίδης, προτάσσοντας το εθνικό εμείς του Μακρυγιάννη να σταθούμε αντάξει της ιστορίας μας και να συστρατευτούμε στην κοινή προσπάθεια με όραμα, αποφασιστικότητα αλλά και με σοφροσύνη προκειμένου να άρουμε τα σημερινά διέξοδα. Ο επιθετικός αναθεωρητισμός και οι διχοτομικές βλέψεις της Τουρκίας μας βρίσκουν ικανούς και αποφασισμένους να υπερασπιστούμε την ακεραιότητα και την εδαφική ανεξαρτησία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ως αρχηγός της εθνικής φρουράς, ως εθνική φρουρά, παρακολουθούμε και αξιοποιούμε το έμπρακτο της δυνατότητας που μας εμπιστεύεται η πολιτεία, διαμορφώνουμε τις εξελίξεις και προσαρμοζόμαστε στην ευελιξία ώστε να αυξήσουμε την αποτελεσματική μας ισχύ, αποτελούντας παράδα ισχυρό και αξιόπιστο μέσο στην υλοποίηση των στρατηγικών επιδιώξεων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Παραμένουμε πιστοί στην προσπάθεια για αποκατάσταση της ιστορικής μας συνέχειας στη γη των πατεράδων μας. Τα διδάγματα και τις θυσίες των όνειρών μας είναι ο φάρος που ποτίζει στον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε και να παραμερίσουμε δυστυχώς τον άγρατο καταναλωτισμό και την ευζοία που βιώνουμε σήμερα. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, έχουμε ιερό καθήκον, υψίστη υποχρέωση και ιστορική ευθύνη στις επερχόμενες γενιές των Ελλήνων και του Κύπρου και της Κύπρου να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε μέχρι τελική δικαίωση. Dear compatriots, Ελληνίδες Έλληνες, ladies and gentlemen, we highly appreciate your significant contribution to the prosperity and the well-being of both Cyprus and the United States. Your achievements in various fields, be it business, academia, or culture, are a testament to the indomitable spirit and the resilience of the Cypriot people. The Cypriot American community serves as an invaluable bridge between the two nations, fostering mutual understanding and strengthening the bonds that tie them together. I ask you for an unwavering commitment to the cause of Cyprus and the tireless efforts you have put into preserving our cultural heritage are commendable. As we approach
the tragic days that we will commemorate the 49th anniversary of the Turkish invasion of Cyprus, our memory to those dark days that so relentlessly marked the fate of our island and our people, from pain, destruction, and the division of homeland. We pledge that we will honor our heroes, continue the search of our missing people, and pay tribute to those who fought against the brutal invader. I would like to extend my heartfelt gratitude and appreciation for your timeless dedication to inform and enlighten the American society about the plight of our island and our efforts to bring an end to its illegal division and Turkish military occupation. At the same time, your role in bolstering the strategic partnership with Washington is pivotal. Your efforts have crucially contributed to the further strengthening of the excellent today relations between Cyprus and the United States. Our relations have never been stronger, as was mentioned various times in this today. And we are encouraged by the strong bilateral effort in supporting, through tangible ways, further fostering the strategic partnership, facing common challenges and enhancing regional peace and security. I am confident that this partnership will doubly enhance our capabilities, deepen our understanding, broaden our horizon, and pave the way for a stronger, safer, and more secure future for our states and people. Dear compatriots, diaspora is the pillar on which you can rely. It is our best asset for promoting our national interests. Let's work together for our country and continue hand by hand the struggle we are conducting for the liberation and restoration of the law and legitimacy in our semi-occupied homeland, having in mind the support that both we in Cyprus and you provide in the case of Russia's invasion of Ukraine, having in mind that we have always been part of this world, both the First World War and the Second World War, that three secrets fought with Americans. Συμπατριώτες, συμπατριώτες, Ελληνίδες, Έλληνες. Κλείνοντας, αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω όλους εσάς που λειτουργείτε επί καθημερινής βάσης ως ο καλύτερος πρεσβευτής του ελληνισμού και που με την ενεργό παρουσία και εθνική δράση σας, ιδιαίτερα μετά την Τουρκική Εισβολή, συμβάλλετε αποφασιστικά στην οικοδόμηση των διμερών διαπροσωπικών σχέσεων μεταξύ της Κύπρου αλλά και της Ελλάδος με τις ΗΠΑ. Είμαι βεβαίως ότι θα συνεχίσετε το πολυσχηδές και ωφέλιμο έργο που επιτελείτε, κρατήσετε τη σημαία, την ελληνική σημαία, την κυπριακή σημαία μας ψηλά, κρατήστε τα ιδανικά μας και προασπίστε την πατρίδα μας όπως το πράξατε τις τελευταίες δεκαετίες. Να θυμάστε ότι ο άνθρωπος εν τόπος, ο τόπος εν γέρνος, που σημαίνει ότι τον τόπο, τη χώρα, την πατρίδα, την κάνουν οι άνθρωποι της. Χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε τόπο. Σας ευχαριστώ. Thank you very much. Before we close our program, I would like to ask Father Ioannis Kaponis to come up to the podium and offer a blessing of the food. Μονάδων ημών των επιούσιων δόσεων και άπτυση και χρήματα ημωνός και εμείς αφήρμους της έκτης ημών. Και μίας ερέγης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από τον πονηργό του στην βασιλεία και τίμης και δόξα. Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος στην και Άγιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστέ ο Θεός ημών, ευλόγησον την πρόσχη και την πόση του δούλου σου και πλήθυναν τα δωρατά αυτά, εσύ και στον εορταζόμενο και τον χρειαζόμενο και περί των αδελφών ημών. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντας σύμβατα Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα να αναπέμπουμε, στον τον Άρχον του Πατρί του Παναγίου και αγαθόξου Υιό σου πνεύμα την ίνκια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αιωνία η μνήμη των αγωνιζομένων και παραπεσών των υπερπίστων και πατρίδων, ας μην ξεχάσουμε ποτέ αυτή την θυσία που κάνανε και εμείς να συνεχίσουμε το δικό μας αγώνα υπέρ τα εθνικά μας θέματα και υπέρ την Κύπρο μας και υπέρ την Ελλάδα. Θεός θα σας έχει όλους πάντα καλά.